Έτσι, μπράβο, έτσι! Πώς το βλέπεις, θα κάνουμε τίποτα με αυτόν? Βλέπεις τώρα τι γίνεται. Στο μαλάκα τον Ακούμπα, να μην κάνει τρίπλες. Κοίτα πως τον άδειασε. Άμυνα ρε μουνιά! Άμυνα ρε! Πώς τον αντέχεις? Κύριε Μάνολα, σας παρακαλώ, μην μιλάτε στα παιδιά, σε μένα μιλάτε μόνο. Και το μαύρο το λένε Ακουμπίμπι. Σε σένα το παγαμό το φελέχι μου και τον Αράπη εγώ τον υιοθέτησα και τον φωλιάζω πως θέλω να τον φωλιάζω, Έλα αγόρι μου, έλα παιχταρά μου, έλα μπες μέσα και σκίσους, Πήγαινε μέσα ρε μουνό. Τους ακούει ένα μπούτσο, καταλαβαίνει ο χριστιανός. Αυτό καλό μου ακούγεται. Κοίτα πως φουσκώνει ο τετρακέφαλος όταν σουτάρει. Ποιος? Το μπούτι του Μίλκοφιτς και εκείνο. Βότρου μπούτε. Έχεις χαθεί, Βάλ' τους να παίξουν man to man. Κοίτα πως τον περιτριγυρίζει. Πάει, τέλειωσαν τα ψωμιά της. Είναι την μπάλα, ρε! 13, και δεν βάζεις δεύτερο Θα έρθουμε εκεί. Μια στιγμή. Απλά σας βαρέθηκα. Εσύ γαμίσα, λέει ο Κάτλης καθόλου. Δεν ξέρω, εσύ στον έξω δεξιά. Ο Καραμάνης δεν πληρώνει. Θα την κάνω για Αθήνα. Να παίρνω τουλάχιστον καμιά βίζητα της προκοπής. Πάρε όσες θες, μόνο στα μάτια μου τα δίνει. Και μακριά από τον Τάκη. Παραπονέθηκε η γυναίκα σου? Ρε πουσταράδες! Τι κάνετε εκεί ρε! Παιδιά, μαζεύουμε.